Γεια σας, είμαι ο Νίκος Δαφ και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον ελληνικό επιμενικό. Ο ελληνικός επιμενικός είναι μία από τις δύο γνήσιες ελληνικές φυλές σκύλων που έχουν επιβιώσει από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Γενναίος, πιστός και δυνατός εξασφαλίζει την αρμονική συνύπαρξη ανθρώπου και άγριας ζωής στην ελληνική φύση. Ο ελληνικός επιμενικός κατάγεται από την Ελλάδα. Ζει 8 με 16 χρόνια, ζυγίζει 23 με 55 κιλά και μπορεί να φτάσει σε ύψος από 65 μέχρι 75 εκατοστά. Τα χρώματα που μπορεί να έχει είναι ασπρόμαυρο, καφέ, μαύρο, γκρι και στικτό. Ο ελληνικός επιμενικός είναι αποφασιστικός, ευαίσθητος, ανεξάρτητος και εργατικός, με υψηλή αίσθηση καθήκοντος και ισχυρό ένστικτο προστασίας των ζώων και του περιβάλλοντος του. Ο ελληνικός επιμενικός ανήκει στις μεγαλόσωμες φυλές σκύλων. Ζει πολυάνετα σε περιβάλλον με χαμηλές θερμοκρασίες και μπορεί να αντέξει για ώρες το βάρος στο χιόνι. Αντίθετα, είναι δύσκολη η διαβίωση σε θερμά κλίματα ή στην πόλη. Ο σκύλος εργασίας έχει ανάγκη από καθημερινή άσκηση και εκτόνωση, κάτι που εξασφαλίζεται από τη διαβίωσή του κοντά σε κοπάδι. Μπορεί να διανύσει μεγάλες αποστάσεις και δεν κουράζεται εύκολα, ενώ είναι πάντα σε επαγρύπνηση για την προστασία του κοπαδιού. Θα πρέπει πάντα να το εξασφαλίζετε προστασία από το κρύο ή τη ζέστη με την κατασκευή κατάλληλου καταλύματος κοντά στα ζώα του κοπαδιού, άφθονο νερό και τροφή. Η διατροφή του πρέπει να είναι πλούσια σε πρωτεΐνες και υδατάνθρακες, ενώ πρέπει να το εξασφαλίζει και την απαραίτητη ενέργεια για να ανταπεξέλθει στις δυσκολίες της εργασίας του. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια έγγραφη στο κανάλι μου, ένα like και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις στο νέο μου βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.